Στο σπίτι με αφήσατε την τελευταία φορά, στο σπίτι με ξαναβρίσκετε και αυτή τη φορά. Αφού όλη αυτή την περίοδο είχαμε ιδιαίτερα περιοριστικά μέτρα και το περισσότερο διάστημα ήμασταν σπίτι σε καραντίνα. Ας μην τα λέμε όμως από την πόρτα, ελάτε μέσα. Ακολουθήστε με. Γιατί? Το γιατί θα το πούμε εκεί που πρέπει. Πάμε. Δεν πάω πουθενά. Καλά είμαι εδώ. Πάμε να σας πω 2 λόγια έξω. 2 λόγια. Για 2 λόγια καλά έρχομαι. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Ο χρόνος είναι κάτι σχετικό, το έχουμε πει αρκετές φορές, θα το θυμηθούμε, θα το επαναλάβουμε και σήμερα. Για το βόρειο ημισφαίριο είναι φθινόπωρο, οδεύουμε προς το χειμώνα, για το νότιο ημισφαίριο είναι άνοιξη και οδεύουμε προς το καλοκαίρι. Εμείς που είμαστε σχεδόν στη μέση Σιγκαπούρη δεν έχουμε ούτε φθινόπωρο, ούτε άνοιξη, ούτε χειμώνα, μόνο καλοκαίρι. Όλο το χρόνο. Και κάποιες μέρες βρέχει, κάποιες άλλες βρέχει περισσότερο, κάποιες άλλες μέρες έχει ήλιο. Εμείς όμως δεν μας επηρεάζει καθόλου ο καιρός, δεν επηρεαζόμαστε από αυτά τα φαινόμενα, γιατί τους τελευταίους μήνες το περισσότερο διάστημα το περάσαμε σπίτι μας. Έτσι απλά, γιατί είχαμε τις περισσότερες μέρες καραντίνα. Ένα από τα προβλήματα που γεννά λοιπόν η καραντίνα είναι ότι σε μέρη μικρά όπως είναι η Σιγκαπούρη και που τα περισσότερα τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης εισάγονται σε περιόδους καραντίνας, υπάρχουν καθυστερήσεις και είναι δύσκολο να βρεις ακόμα και πολύ απλά πράγματα. Λοιπόν, αυτές τις μέρες που κουβεντιάζουμε, όποιος έχει κέτσαπ στο σπίτι του είναι σαν να έχει χρυσό. Θεωρείται από τους πιο πλούσιους ανθρώπους σε αυτή τη χώρα. Ανοίξατε ουρανοί, κατακάψατε τους ακολάστους, εξαφανίσατε τα νέα Σόδομα και Γόμορα. Αμήν. Με ποιον ταχυτούτος? Με την ουρά του αλόγου του Κολοκοτρώνη. Δεν μας φτάνουν τα σεκλέτια μας, έχουμε και τούτονα με τις ψαλμοδίες. Και βέβαια αν πολύ χαμογελάσατε στο ότι η Σιγκαπούρη δεν έχει πολύ απλά είδη πρώτης ανάγκης όπως είναι το κέτσαπ, όμως τα πράγματα είναι σοβαρότερα, γιατί θα πρέπει να σκεφτούμε ότι όλοι μας έχουμε χάσει σχεδόν 1,5, πλησιάζουμε τα 2 χρόνια πανδημίας και έχουμε χάσει ένα κομμάτι από τη ζωή μας. Έχουμε χάσει την παλιά μας ρουτίνα, έχουμε χάσει την καθημερινότητά μας, είτε έχουμε εμβολιαστεί είτε όχι, θεωρούμε ότι είμαστε περιορισμένοι, δεν μπορούμε να ταξιδέψουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τις παλιές μας συνήθειες ή να πάμε κάποια εκδρομή ή να σπαστούμε ο ένας τον άλλον χωρίς φόβο και χωρίς να σκεφτούμε αν κάποιος είναι άρρωστος ή πόσους ανθρώπους χαιρέτησε κάποιος άλλος εκείνη την ημέρα που εμείς τον συναντούμε. Με έχει καταντήσει να κυκλοφορώ μες στο σπίτι μου σαν φυγόδικος. Πόσο αφιλότιμη! Παπά, σε παρακαλώ μη φωνάζεις. Εδώ που φτάσαν τα πράγματα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τι να κάνετε? Υπομονή. Είπαμε υπομονή και χαίρετε. Τώρα τι γίνεται? Κι όμως και αυτό το διάστημα, αυτό τον 1,5 χρόνο της πανδημίας, όλα τα φιλανθρωπικά ιδρύματα και οι ιεραποστολικές ενορίες εδώ στη Μητρόπολη Σιγκαπούρης και Νοτιού Ασίας εξακολουθούν να λειτουργούν. Και καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι, διότι όταν η ζωή μας εμάς θεωρούμε ότι είναι σε κάποια παύση, τίποτα όμως δεν είναι σε παύση. Η ζωή συνεχίζεται, οι ανάγκες συνεχίζονται και τι θα πει στα παιδιά στο ορφανοτροφείο για παράδειγμα, ότι επειδή δεν έχουμε δωρεές, επειδή υπάρχει πανδημία, εσείς δεν θα φάτε, δεν θα αρρωστήσετε, δεν θέλετε παιχνίδια, δεν θέλετε φάρμακα, δεν χρειάζεστε να μορφωθείτε, να πάτε σχολείο και μόλις τελειώσει η πανδημία θα το ξανασκεφτούμε? Φυσικά όχι.
Όλα συνοχίζονται με τη δικιά σας αγάπη, τη χάρη και τη βοήθεια του Θεού και θα πρέπει απλά να σκεφτόμαστε ότι έστω και πολύ μικρά πράγματα όπως ένα κέτσαπ, αλλά όμως και πολύ σοβαρά πράγματα όπως είναι να δώσουμε αγάπη στον συνάνθρωπό μας, θα πρέπει να τα θυμόμαστε όλες τις στιγμές. Είτε έχει πανδημία είτε δεν έχει, είτε είναι μέρα είτε είναι νύχτα, είτε είναι καλοκαίρι είτε είναι χειμώνας ή σε μέρη όπως εμάς που δεν έχουμε τίποτα. Μία εποχή, υγρασία, βροχή, ήλιος και ζέστη. Τι έγινε, έχουμε κανένα νέο? Πρέπει να τα ανοίξουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα. Δεν το βλέπω. Δεν βλέπω την ώρα και τη στιγμή να αρχίσω δουλειά. Α, πολύ βιαστική είστε. Περιμένετε λιγάκι, είπαμε. Αύριο ξεκινάμε θριαμβευτικά. Βάλτε. Αυτή την Κυριακή είναι σίγουρο εκτός απρόπτου. Βάλτε. Την άλλη εβδομάδα τα ξαναλέμε. Βάλτε ακόμα. 36 του μηνός. Ο κακός σου το καιρό. Και τον ανάποδο σου. Πού μου κάνεις τις κασκαρίκες? Έχει να πατήσει πελάτης από τον καιρό που ανακαλύψανε τις βεντούζες. Τρέλα δεν είναι. Από βλέπετε το πράγμα το μπερδέψουμε. Πια πολύ. Θα πούμε πως θα το ξεπερδέψουμε. Άμα πια. Σε άλλα νέα λοιπόν, δηλαδή ας ξαναγυρίσουμε πάλι στα νέα της πανδημίας, γιατί τι άλλα νέα είναι όταν είσαι κλεισμένος μέσα σε 4 τοίχους, και τώρα που είπα 4 τοίχους. Οι περισσότεροι θεωρούν ότι επειδή ακούγονται τα μέρη μας εξωτικά, διαφορετικά, μακρινά, ότι όσοι ζουν στη Σιγκαπούρη για παράδειγμα, ζουν κάπως έτσι. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική, γιατί εμείς ζούμε εκεί. Χριστέ μου, τι decadence. Είναι όμορφο λοιπόν να ονειρεύεσαι, αλλά η πραγματικότητα τις περισσότερες φορές σε διαψεύδει και είναι διαφορετική. Έτσι λοιπόν 1,5 χρόνο μετά την πανδημία όλοι θα θέλαμε τα περισσότερα κράτη να είναι ανοιχτά, αλλά δυστυχώς στην Ινδονησία αυτή τη στιγμή που μιλούμε οι εκκλησίες μας είναι σχεδόν κλειστές, μπορούν μόνο οι ιερείς χωρίς πιστούς να τελούν τις θείες ακολουθίες, τις ιερές ακολουθίες και τη Θεία Λειτουργία και να τις μεταδίδουμε μέσω του διαδικτύου για να μπορεί ο κόσμος να επικοινωνεί. Εδώ στη Σιγκαπούρη όπως και στην Ινδία και στο Πακιστάν έχουμε περιορισμό στα άτομα τα οποία θα μπουν στις εκκλησίες ανάλογα με το πόσο μεγάλη είναι η εκκλησία για να υπάρχουν οι αποστάσεις και καταλαβαίνετε ότι σε μέρη τα οποία δεν είναι χριστιανικά πολύ απλά πράγματα που εμείς οι χριστιανοί τα κάνουμε διότι είναι κομμάτι της καθημερινότητάς μας, της εκκλησιαστικής μας ρουτίνας, για όλους αυτούς είναι κάτι περίεργο, κάτι διαφορετικό και θα πρέπει να εξηγούμε και να ξαναεξηγούμε και να ξαναπροσπαθούμε να τους μάθουμε ότι εμείς οι δικές μας συνήθειες είναι αυτές, πρέπει να τις κάνουμε και αυτές οι συνήθειες είναι προσαρμοσμένες πλέον με τέτοιο τρόπο για να μην ενοχλούν κανέναν. Ανοίξατε πουράνοι κρουνοί, ρίψατε τη λάβα σας και κατακάψατε τους αμαρτωλούς. Σταμάτατε τον Απόστολο. Να είστε όλοι καλά, να είστε υγιείς, η Παναγιά να είναι πάντοτε αντάμα και θα τα πούμε σύντομα. Και κάτι τελευταίο, όταν είσαι σε περίοδο καραντίνας, παραμένεις στο σπίτι συνέχεια, που αυτό σημαίνει ότι περισσότεροι από εμάς δουλεύουμε και περισσότερο από το σπίτι, κάποιοι άλλοι όμως σκαλίζουν πράγματα από το παρελθόν τους, πράγματα τα οποία είναι ξεχασμένα. Το βιντεάκι το συγκεκριμένο που θα δείτε μου το έστειλαν οι συμμαθητές μου από το γυμνάσιο και πριν από πολλά χρόνια εκεί όταν ήμουνα στη Δευτέρα Γυμνασίου μαζί τους είχαμε κάνει μια έκθεση εικαστικών αφού η πρωτοπόρος δυναμική καθηγήτρια που είχαμε τότε, η κυρία Ψαριώτου, μας είχε βάλει να κάνουμε διάφορες χειροτεχνίες, να ζωγραφίσουμε σε τζάμι, να κάνουμε διάφορα άλλες όμορφες κατασκευές. Αυτό το βιντεάκι μου θύμισε πράγματα από το παρελθόν
και μου θύμισε πόσο νέος ήμουνα τότε και κάτι ακόμα, ότι από μικρός φαινόσουνα τι θα γινόσουνα, όπως λέει ο σοφός λαός μας. Β4. Έχει δουλέψει σχεδόν στο σχολείο. Ο Κώστας Τσίλης ασχολείται πολύ με τα θρησκευτικά.